Με ένα εικονικό φαρμακείο και το σήμα κατά τεθέν του, ο Φαρμακευτικός Σύλλογος Θεσσαλονίκης γιόρτασε την Παγκόσμια ημέρα φαρμακοποιού που έχει καθιερωθεί να τιμάται στις 25 Σεπτεμβρίου με μια σειρά δράσεων μπροστά από το Βασιλικό Θέατρο στην παραλία της πόλης. Έχουμε στήσει ένα εικονικό φαρμακείο με φαρμακοποιούς του συλλόγου μας όμως μέσα, πραγματικούς φαρμακοποιούς με τις λευκές τους ποδιές, να δίνουν συμβουλές για υγεία και ευεξία στους συμπολίτες μας που μας επισκέπτονται και στους επισκέπτες της πόλης μας. Κεντρικό μήνυμα: φαρμακοποιοί ικανοποιώντας τις ανάγκες υγείας παγκοσμίως, με στόχο να αναδειχθεί το γεγονός ότι οι φαρμακοποιοί σε κάθε γωνιά του πλανήτη αποτελούν αναπόσπαστο κομμάτι της πρωτοβάθμιας φροντίδας υγείας. Είναι από τους καλύτερους συμμαχούς μας. Όχι μόνο γιατί εξυπηρετούν το λαό, αλλά διότι το φαρμακείο είναι πραγματικά μια κοιτίδα υγείας στη γειτονιά. Οι φαρμακοποιοί συμβάλλουν με την επιστημονική κατάρτιση, τις γνώσεις και τις δεξιότητές τους στην ενίσχυση των εθνικών συστημάτων υγείας. Στηρίζουμε με όλες μας τις δυνάμεις το Φαρμακευτικό Σύλλογο Θεσσαλονίκης και όλους τους φαρμακοποιούς της περιφέρειάς μας, γιατί πραγματικά πιστεύουμε ότι το έργο που κάνουν είναι πολύ σημαντικό, γιατί βοηθούν σημαντικά και στην πρόληψη για την υγεία. Οι Θεσσαλονικείς είχαν την ευκαιρία να ενημερωθούν από φαρμακοποιούς για τις υπηρεσίες φαρμακευτικής φροντίδας. Μέλη του Συλλόγου ενημέρωσαν τους πολίτες για τη δωρεάν διάθεση των self-test για τον καρκίνο του παχαιοσεντέρου, τους εμβολιασμούς ενηλίκων, την ορθή χρήση των αντιβιωτικών και τον ρόλο της σωματικής άσκησης και της διατροφής στην πρόληψη και την αντιμετώπιση του ζακαρόδους διαβήτη. Όλοι μαζί μπορούμε να κάνουμε καλύτερη την υγεία και σε επίπεδο προϊόντος και σε επίπεδο επιστήμης. Το φαρμακείο είναι ιδιότυπο κατάστημα το οποίο συνδυάζει την επιστημοσύνη με την πώληση αγαθών. Στον χώρο στήθηκαν ενημερωτικά στάντ εταιριών για προϊόντα που διανέμονται μέσω των φαρμακείων.